Σοκαριστικές είναι οι εικόνες από τη Θεσσαλονίκη, κυρίες και κύριοι, με την πτώση ενός φορτηγού από γέφυρα. Θα μας ενημερώσει η Αναστασία Αργυριάδου. Λίνα, ένα σοκαριστικό και τρομακτικό πραγματικά τροχαίο σημειώθηκε στην εξωτερική περιφερειακή, στο ύψος του Καλοχωρίου που βρισκόμαστε. Θα σας δείξει τώρα ο Δημήτρης Οτσιόπλος το φορτηγό που βλέπετε, Ιταλίκα, με τουρκικές πινακίδες. Κάτω από διευκρίνιστες συνθήκες έφυγε πάνω από τη γέφυρα, έσπασε τις προστατευτικές μπάρες και έπεσε κάθετα στο δρόμο. Τώρα είναι σε εξέλιξη εδώ και αρκετή ώρα η επιχείρηση ανάσυρσης της Νταλίκας. Με ειδικό γερονοφορό όχημα κατάφεραν και το κατέβασαν κάτω, γιατί για αρκετή ώρα κρεμόταν από τη γέφυρα. Ο οδηγός, περίπου 50 ετών, βγήκε σώος μέσα από το φορτηγό. Μεταφέρθηκε με ελαφρά τραύματα στο νοσοκομείο Παπα-Νικολάου, ωστόσο δεν διατρέχει κάποιο κίνδυνο η υγεία του. Βλέπετε τώρα ότι εδώ αυτή η επιχείρηση ανάσυρσης κρατά και αρκετή ώρα και θα συνεχιστεί. Και ο δρόμος είχε κλείσει κυκλοφορία μέχρι και πριν από λίγο. Δόθηκε η γέφυρα στην κυκλοφορία πριν από λίγα λεπτά.